Καλησπέρα και από μένα. Ακούσατε αρκετά πράγματα και από τον κύριο Χριστοφυλάκη που εμπίπτουν στη δικιά μου ομιλία και κυρίως από τον κύριο Κεντεποσίδη, οπότε να προχωρήσω κι εγώ. Δεν θα χαλάσω το χρόνο μου στα πρώτα τρία ερωτήματα, γιατί νομίζω ότι ήδη έχουν απαντηθεί. Προφανώς αυξάνεται η επίπτωση. Αυτό είναι μόνο από την Αμερική. Απλά θα σας πω ότι για άλλη μια φορά, εδώ και 5 χρόνια, απογοητευμένος, βλέπω ότι μπαίνοντας στον Globocan συνεχίζουμε να μην έχουμε εθνικό registry, ώστε να δίνουμε δεδομένα στον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας και να βγαίνουν τα ειλικρινή πραγματικά στατιστικά της χώρας μας. Άρα, αν με ρωτήσετε στην Ελλάδα τι γίνεται, η απάντηση είναι με αντικειμενικά κριτήρια δεν ξέρουμε. Εγώ τουλάχιστον δεν ξέρω. Ο καθένας κάνει ένα αποσπασματικό δικό του registry, αλλά δεν υπάρχει επικοινωνία, ούτε υπάρχει αυτό που λέμε υποχρεωτική καταγραφή. Για τους δύο καρκίνους αυτούς είναι μεν αυξανόμενος ο καρκίνος του ύπατος, όπως είδαμε, είναι και ο καρκίνος του παγκρέατος. Παρά τα αυτά παραμένουν σε τόσο χαμηλό επίπεδο, ώστε να μην μπορούμε να κάνουμε ένα γενικό screening όπως στον καρκίνο του μαστού, ας πούμε. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να βρούμε παράγοντες οι οποίοι να διακρίνουν ομάδες υψηλού κινδύνου, για να μπορέσουμε να διαλέξουμε σε αυτούς τους ασθενείς τι εξετάσεις θα κάνουμε για να βρούμε αν όντως εμφανίζουν ή δεν εμφανίζουν την νόσο. Ένα κλασικό παράδειγμα τέτοιου παράγοντα είναι η παχυσαρκία, γι' αυτό μιλάμε για την παχυσαρκία και το διαβήτη ως παράγοντες που μας διακρίνουν ασθενείς υψηλού κινδύνου. Είναι η παχυσαρκία. Βλέπετε εδώ ένα εντυπωσιακό συμπέρασμα ότι περίπου. Το ποντίκι δεν δουλεύει, Δεν μπορώ να έχω ποντίκι να δείχνω στην οθόνη. Ωραία, τέλεια. Συγγνώμη. Οπότε βλέπετε εδώ ένα εντυπωσιακό στατιστικό, ότι περίπου το 30% των θανάτων από καρκίνο του παγκρέατος οφείλονται στη παχυσαρκία για ασθενείς που γεννήθηκαν πενταετία, 70 με 74, 30 χρόνια δηλαδή αργότερα από αυτούς που γεννήθηκαν το 30, 40 χρόνια, που είχαν πολύ χαμηλότερο BMI. Άρα, να πως είναι αιτιολογικός παράγοντας η παχυσαρκία για τον καρκίνο του παγκρέατος. Και σε σχέση με το σαχαροδιαβήτη είναι γνωστή, το είδατε και πριν από την πρωτοπεριγραφή του καρκίνου του παγκρέατος, περίπου η μισή των ασθενών που έχουν καρκίνο έχουν διαβήτη, και αν βάλουμε μαζί και την μειωμένη αντοχή στη γλυκόζη, το ποσοστό φτάνει στο 85%. Βέβαια, εγώ θα φύγω λίγο από την όρμα. Η ερώτηση είναι αν σχετίζεται όντως με το σαχαρόδι διαβήτη ή με την ανοχή στη γλυκόζη. Γιατί αυτό είναι κοινός παρανομαστής με την παχυσαρκία. Και βεβαίως θέλω λίγο να εστιάσω στην κλινική σημασία της έννοιας του διαβήτη στον καρκίνο του παγκρέατος, σε ό,τι αφορά τον πρωτοεμφανιζόμενο σαχαροδιαβήτη. Χωρίς εισαγωγές, φαίνεται λοιπόν εδώ μια μελέτη η οποία λέει ότι η ανοχή στην ινσουλίνη είναι το πρόβλημα και όχι η υπεργλυκαιμία περσέ, και γι' αυτό το λόγο ψάχνουμε να βρούμε, εφόσον δεν έχουμε πράγματα για να... συγγνώμη, έχει φύγει μια διαφάνεια. Συγγνώμη γι' αυτό. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν θεωρούμε ότι η παχυσαρκία είναι το πρόβλημα και όχι ο ίδιος ο διαβήτης. Και σε ό,τι αφορά το κομμάτι του πρωτοεμφανιζόμενου διαβήτη, επειδή είναι πάρα πολύ μικρό το ποσοστό των ασθενών που έχουν καρκίνο παγκρέατος με πρωτοεμφανιζόμενο διαβήτη, ψάχνουμε να βρούμε μοντέλα τα οποία να μας προβλέπουν σε ποιους ασθενείς θα κάνουμε επιθετικό screening. Και αυτό είναι μια μελέτη που περιμένουμε, θα βγει το 28, που κάνει ακριβώς αυτό, δηλαδή ένα παγκρεατικό πρωτόκολλο αξονικής τομογραφίας, παγκρεατικό πρωτόκολλο σε αυτούς τους ασθενείς, για να μας βρει σε πρώιμο στάδιο τον καρκίνο του παγκρέατος. Ένα κλινικό σχόλιο, ότι για τους συναδέλφους διαβητολόγους παρακολουθείτε συνεχώς τους ασθενείς με το σαχαροδιαβήτη. Αν έχουμε επιδείνωση από τη μια και απώλεια βάρους από την άλλη, αυτό εδώ είναι αυτό που λέμε κακά νέα. Τώρα, σε σχέση τώρα με τον υπατοκυταρικό καρκίνο, πάλι ισχύει το ίδιο, πάλι υπάρχει σχέση με τον σαχαροδιαβήτη και την ανοχή στη γλυκόζη. Δεν προσπαθώ να σας πείσω και πώς να μην υπάρχει, αφού τελικά σαχαρόδι διαβήτης, μειωμένη ανοχή στη γλυκόζη, μη αλκοολική στεατοϊπατήτιδα και υπατική νόσος,
Όλα αυτά μαζί είναι ένα συνονθήλευμα που το λέμε τελικά μεταβολικό σύνδρομο και όλα αυτά είναι συγκοινωνούντα δοχεία και οδηγούν και στην επιβάρυνση του ύπατος, εν προκειμένου, είπαμε πριν για το πάγκρεας, και στην επιβάρυνση του ύπατος. Σε ό,τι αφορά την παχυσαρκία, εδώ ξέρουμε όλοι βέβαια για τους ασθενείς υψηλού κινδύνου, υπατήτητες Β κλπ, ότι η παρακολούθηση και το screening γίνεται ένα εξάμηνο με την α-φετοπρωτεΐνη και το υπερηχογράφημα. Απλά να κάνω έτσι ένα σχόλιο ότι μπαίνει πλέον στη συζήτηση στην παχυσαρκία, που και οι εξετάσεις αυτές, το υπερηχογράφημα είναι λιγότερο διαγνωστικές, μπαίνει στη συζήτηση και η μαγνητική τομογραφία με σκιαγραφικό. Εδώ είναι μια μελέτη η οποία μας λέει ότι είναι και cost effective από την Ιαπωνία, σε τόσο σημαντικό βαθμό που να μην υπάρχει καν στη συζήτηση το υπερηχογράφημα, δηλαδή να το αντικαταστήσει πλήρως. Και βεβαίως, όχι μόνο έχει σημασία η ποσαχαρόδης διαβήτηση, η υπεργλυκαιμία στον υπατοκυταρικό καρκίνο ως προδιάθεση, αλλά όπως είδαμε και ακούσατε και πριν, ο γλυκαιμικός έλεγχος αποδεδειγμένα μπορούμε να πούμε ότι μειώνει ακόμα και την θνητότητα. Αν το δείτε εδώ, στα συμπεράσματα, μειώνει ακόμα και την θνητότητα. Άρα έχει τεράστια σημασία ο έλεγχος του διαβήτη και εκεί είναι αυτό που λέμε ότι τελικά τον ασθενή, τον καρκινοπαθή, δεν θα το κάνουμε καλά εμείς οι χειρουργοί, εμείς το παραδεχόμαστε, θα τον κάνει ο ογκολόγος του, ο οποίος θα τον φτάσει μέχρι εκεί που η νόσος του θα του επιτρέψει, αλλά και η διεπιστημονική ομάδα που θα υποστηρίξει τα υπόλοιπα αισθήματα, ειδικά για τους παχύσαρκους και τους σαχαροδιαβητικούς, ο ενδοκρινολόγος και ο διαβητολόγος. Μαζεμένα αυτά, βλέπουμε τις κατηγορίες πλέον, μπήκε στη συζήτηση πλέον τον ένα των κατηγοριών, δηλαδή ασθενείς που έχουν μεταβολικό σύνδρομο και είναι παχύσαρκοι, ασθενείς που δεν έχουν μεταβολικό σύνδρομο και είναι παχύσαρκοι και ασθενείς που έχουν και μεταβολικό σύνδρομο και είναι παχύσαρκοι. Και βλέπουμε ότι σε αυτά εδώ, όντως, υπάρχουν αποδείξεις ότι αυξάνεται η καρκινογένεση σε αυτές τις κατηγορίες ασθενών. Άρα η απάντηση είναι ναι. Σε κάθε περίπτωση υπάρχει σχέτιση. Ο κίνδυνος αυξάνεται όσο νωρίτερα εμφανιστεί, για την παχυσαρκία μιλάω, και όσον αφορά για την πρόληψη, αυτό που ήδη ακούσατε από όλους τους προηγούμενους ομιλητές, ότι απλά πρέπει να την αντιμετωπίσουμε, να την προλάβουμε, να την αντιμετωπίσουμε, να μην υπάρχει παχυσαρκία. Το όνειρό μου εμένα είναι να μην υπάρχει κανένας παχύσαρκος. Στο αν υπάρχει σχέτιση με τον σαχαρόδι διαβήτη, ναι, υπάρχει. Για τον πρωτοεμφανιζόμενο, σας είπα, ως πρώιμο δείκτη, και επίσης για τη διερεύνηση σε ασθενείς σε συνδυασμό με απώλεια βάρους. Για το ύπαρ, πάλι ερχόμαστε στα χωράφια του κ. Λέπουρα, ναι, πρέπει να υπάρχει στενή ρύθμιση του ζαχάρου. Και για τα μοντέλα στους ασθενείς του υψηλού κινδύνου, η αξονική τομογραφία στο πάγκρεας και η μαγνητική τομογραφία στο ύπαρ. Τελικά δεν τα κατάφερα να εξασφαλίσω τον χρόνο που ήθελα για το χειρουργείο. Προληπτική χειρουργική, αυτό που ήδη ακούσατε, ξεχνάμε εμείς τουλάχιστον από χειρουργική πλευρά, έχουμε ξεχάσει το BMI 40, έχουμε ξεχάσει τα συμπαρομαρτούντα νοσήματα και BMI 35 και λέμε ότι αν έχει κάποιος διαβήτη με BMI πάνω από 30, είναι όχι υποψήφιος, έχει ένδειξη να χειρουργηθεί. Και για να το βάλουμε και σε ένα κανονικό context, ένας άνθρωπος ύψους 1,75 έχει BMI 35 στα 107 κιλά. Δεν βλέπω να αντιδράει ο κύριος Λέπουρας, αυτό είναι καλό. Λοιπόν, τώρα πάμε στην χειρουργική του καρκίνου. Προφανώς ισχύουν αυτά που ακούσατε πριν σε ό,τι αφορά ότι χειρουργείται ο καρκίνος του παγκρέατος εξορισμού. Τα κριτήρια όταν είναι χειρουργήσιμο, το να δούμε λίγο τα κριτήρια του τι θα πει χειρουργήσιμο. Βλέπετε εδώ με πράσινο χρώμα αυτό που λέμε resectable, δηλαδή εξαιρέσιμο. Έχω βάλει και μερικές εικόνες, δεν ξέρω αν φαίνονται αρκετά καλά. Εδώ, ας πούμε, βλέπουμε έναν εξαιρέσιμο καρκίνο, γιατί δεν ξέρω αν φαίνονται καλά. Φαίνονται? Ωραία. Εδώ βλέπετε ότι η επαφή με την άνω μεσεντέρου, την πηλαία συγκεκριμένα, είναι κάτω από 180 μοίρες, άρα με βάση την προηγούμενη διαφάνεια είναι εξαιρέσιμο. Εδώ αντίθετα, βλέπετε ότι δεν ισχύει αυτό, γιατί αυτό εδώ είναι πάνω από 180 μοίρες. Οπότε, ουσιαστικά, απεικονιστικά αποφασίζουμε το αν είναι κάτι εξαιρέσιμο. Εδώ είναι
σε σχέση με το σώμα του παγκρέατος. Βλέπετε δηλαδή ότι ουσιαστικά απεικονιστικά αποφασίζουμε αν κάτι είναι εξαιρέσιμο ή όχι. Άρα αυτό σημαίνει διεπιστημονική προσέγγιση, σημαίνει καθόμαστε σε ένα τραπέζι όλοι μαζί, ο ακτινολόγος, ο ογκολόγος, όλοι μαζί και αποφασίζουμε τελικά αν είναι εξαιρέσιμο ή όχι. Άπαξ αποφασιστεί αυτό, μετά η απάντηση είναι απλή. Στην Αμερική, όπως είδατε, στα NCCN υπάρχει και με βάση τα χαρακτηριστικά του όγκου να μην χειρουργηθεί, να ξεκινήσει προεγχειρητική χημειοθεραπεία. Στην Ευρώπη αυτό δεν ισχύει με τις τελευταίες οδηγίες. Στην Ιαπωνία είναι υποχρεωτικά χημειοθεραπεία, δεν υπάρχει εξαιρέσιμος καρκίνος. Άρα τελικά είναι αναλόγως πού βρίσκεται κανείς. Αλλά εφόσον αποφασιστεί, εδώ στην Ευρώπη τουλάχιστον το εξαιρέσιμο είναι το χειρουργήσιμο. Το νόημα της νηπικοικιακής θεραπείας έχει νόημα, γι' αυτό έχει μπει στις αμερικάνικες οδηγίες, ακόμα και στον εξαιρέσιμο. Εκεί πάει το πράγμα τελικά. Θα φτάσουμε κάποια στιγμή που θα υπάρχει χημειοθεραπεία και για τον εξαιρέσιμο, γιατί οι ασθενείς με τον καρκίνο του παγκρέατος δεν φεύγουν από την τοπική τους νόσο. Φεύγουν από τις μεταστάσεις. Άρα ο στόχος είναι να προλάβει κανείς τις μικρομεταστάσεις σε όλο το σώμα, να το αποστηρώσει που λέμε, προκειμένου να έχεις μετά το χρόνο να χειρουργήσει και τον τοπικό καρκίνο. Βέβαια υπάρχουν κάποια μειονεκτήματα ότι ασθενείς που κάνουν την προεγχειρητική δεν μπορούν να χειρουργηθούν μετά λόγω επιπλοκών. Αλλά αυτό είναι κάπου κερδίζεις, κάπου χάνεις. Είναι αυτό που λέμε εξατομικευμένη ιατρική. Οι επεμβάσεις που κάνουμε είναι περιφερειακή παγκρατοκτομία στο σώμα και στην ουρά και στην κεφαλή Whipple. Έχουμε προχωρήσει πάρα πολύ, τις κάνουμε ρομποτικά, τις κάνουμε λαπαροσκοπικά, single port. Έχουμε συμφωνήσει μεταξύ μας σε ό,τι αφορά τους λεμφαδενικούς καθαρισμούς που υπήρχαν διαφωνίες. Εδώ βλέπετε μια προχωρημένη τεχνική της τελευταίας 15ετίας, τη RAMS. Αυτό είναι αυτό που κάνουμε εμείς στο Αρετέιο, που κάνουμε λαπαροσκοπικές επεμβάσεις και ρομποτικές επεμβάσεις στο πάγκρεας. Και πάμε τώρα στα υπόλοιπα 3 λεπτά που μου μένουν να συζητήσουμε λίγο για τη χειρουργική θεραπεία του υπατοκυταρικού καρκίνου. Για μας τους χειρουργούς τροχοπέδι και λίγο δογματικό και λίγο περιοριστικό είναι το γνωστό σύστημα της Βαρκελόνης, το οποίο συνεχώς αλλάζει και δεν προλαβαίνουμε να προσαρμοστούμε. Εδώ, παραδείγματος χάρη, από την προηγούμενη έκδοση έχει φύγει εντελώς ο μεγάλος όγκος, που ήταν τα 5, τα 10 εκατοστά, αλλά έχουν φύγει από το στάδιο Β, οπότε συζητάμε ουσιαστικά για το πολύ πρώιμο στάδιο και το πρώιμο στάδιο, το 0 και το Α. Και με μία παρατήρηση για το στάδιο C και το B, αλλά η βάση της συζήτησης είναι αυτή εδώ. Εδώ βλέπετε λοιπόν ότι σε γενικές γραμμές το μόνο πράγμα που μένει είναι να έχουμε ασθενείς χωρίς πηλαία υπέρταση, χωρίς χολερυθρίνη, δηλαδή να μην έχουν υπατική ανεπάρκεια, να μην έχουν πηλαία υπέρταση και μόνο σε αυτούς μένει το κομμάτι το χειρουργικό. Αυτό ουσιαστικά αντίκειται στην καθημερινή χειρουργική πράξη σε όλο τον κόσμο, σε όλα τα κέντρα ύπατος, αλλά δεν υπάρχει έτσι μια συμφωνία. Βλέπετε εδώ ότι περιλαμβάνεται στις οδηγίες των ογκολόγων το στάδιο Β και προτιμάται η χειρουργική εκτομή. Η μεταμόσχευση, όπως πολύ σωστά ακούσετε, είναι μια πάρα πολύ δόκιμη επιλογή, ειδικά όταν τηρούνται κάποια κριτήρια, τα κριτήρια του Μιλάνου έχουν επικρατήσει, αλλά όπως είδαμε με μεγάλη χαρά εμείς οι χειρουργοί, εδώ στην τελευταία αναθεώρηση της Βαρκελόνης έχουν προσθεθεί πλέον και τα εκτεταμένα κριτήρια που είναι πάνω από τα κριτήρια του Μιλάνου, πιο αυξημένα δηλαδή. Επειδή βλέπω τελειώνει και ο χρόνος, αν υπάρχει κάτι το οποίο πρέπει να μας μείνει είναι αυτό εδώ, ότι και οι ασθενείς με υπατοκυταρικό καρκίνο πρέπει να συζητούνται διεπιστημονικά και αυτό περιλαμβάνει να αποφασίσουμε αν είναι χειρουργήσιμο εμείς οι χειρουργοί, αν μπορούμε να το βγάλουμε πηγαίων ορίων, να αποφασίσουμε όλοι μαζί το αν το μελλοντικό, το ύπαρ που θα μείνει επαρκεί για να μην κάνει ασθενής υπατική ανεπάρκεια, να αποφασίσουμε εάν θα αντέξει το χειρουργείο σε ό,τι αφορά το performance status, τη γενικότερη κατάσταση υγείας. Στις οδηγίες η μετάσταση όταν είναι ολιγοεστιακή η νόσος, σαφώς και είναι και σε όλες τις οδηγίες η καλύτερη θεωρητικά λύση είναι η μεταμόσχευση ύπατος. Νομίζω ότι πλέον μου έχει τελειώσει ο χρόνος.
Και δεν θέλω να σας ακούσω να μου φωνάζετε πάλι. Λοιπόν, οπότε, να το κλείσουμε. Η καλύτερη θεραπεία όταν είναι χειρουργήσιμος ο καρκίνος του ύπατος είναι το χειρουργείο. Η απόφαση περιλαμβάνεται εντός ομάδας και όχι ατομικά. Ο ασθενής δεν είναι ούτε του χειρουργού, ούτε του ογκολόγου, ούτε του υπατολόγου. Είναι όλων μαζί και αυτοί πρέπει να αποφασίσουν το αν είναι χειρουργήσιμο. Αν δεν είναι χειρουργήσιμο, τότε πάμε στις εναλλακτικές μορφές θεραπείας. Και συζητάμε ακόμα και ότι υπάρχουν δεδομένα στη βιβλιογραφία, έστω και από την Ανατολή, που να μας λένε ότι ακόμα και στο στάδιο C της Βαρκελόνης, δηλαδή μακροαγκιακή διήθηση, ακόμα και εκεί η χειρουργική θεραπεία, εάν το θεωρήσουμε χειρουργήσιμο, έχει καλύτερα αποτελέσματα από την διαρτηριακή χημειοθεραπεία. Αυτό είναι οι αποδείξεις. Συμπερασματικά, ναι, υπάρχει αύξηση επίπτωσης και στο ΙΤΑΚΑΠΑ και στον παγκρατικό καρκίνο. Υπάρχει σχέση με τη σαχαροδιαβήτη και την παχυσαρκία. Ο κοινός παρανομαστής για την πρόληψη είναι η βαριατρική χειρουργική νωρίς, πριν την ηλικία των 50, να μην είναι παχύσαρκος ο ασθενής, γιατί έχει ακόμα μπροστά του χρόνια γι' αυτό το λόγο. Η χειρουργική πρέπει να γίνει, να είναι υψηλού επίπεδου για να έχει τα αποτελέσματα που να επιτρέπει στους υπόλοιπους συναδέλφους να δέχονται την χειρουργική ως δόκιμη επιλογή. Ελάχιστα επεμβατική χειρουργική σε όλα και οι μεταμοσχεύσεις είναι η καλύτερη ίσως επιλογή για τον καρκίνο του ύπατος. Τελευταίο, καταγραφή. Αυτό που σας είπα, ότι δεν έχουμε καταγραφεί στην Ελλάδα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και συγγνώμη για την καθυστέρηση.